Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την θεωρία, κάποιες απόψεις, μύθους, αλλά και δοκιμές στο πεδίο κάποιων αποστατικών μηχανημάτων. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω μια πιο ολοκληρωμένη κατασκευή από αυτές τις δύο που θα δείτε στο τέλος του βίντεο. Πρωτού ξεκινήσω, και επειδή θα χρησιμοποιήσω αποσπάσματα από βίντεο που ανήκουν σε Έλληνες YouTubers και ξένους, αλλά κυρίως οι Έλληνες που ενδέχεται να το δουν αυτό το βίντεο, να σας πω ότι το YouTube επιτρέπει τη χρήση τέτοιων αποσπασμάτων με σκοπό τον σχολιασμό. Οπότε, αν είσαι κάτοχος κάποιο από τα βίντεο που θα δείξω και θέλεις να κάνεις report αυτό το βίντεο στο YouTube, καλό είναι να το γνωρίζεις. Πάμε τώρα στο θέμα μας. Αν κάνετε αναζήτηση στο Google για αποστατικό, δηλαδή τα μηχανήματα που σε βοηθάνε να βρεις κάποιον στόχο από απόσταση, θα λάβεις μερικές χιλιάδες αποτελέσματα από σελίδες όπου μπορείς να αγοράσεις κάποια συσκευή, αλλά και από βίντεο που δείχνουν τα μηχανήματα αυτά να βρίσκουν αντικείμενα τα οποία είναι θαμμένα στο χώμα και μάλιστα τα βρίσκουν με άνηση και από μεγάλη απόσταση. Τι καλύτερο έτσι από το να πάρεις ένα τέτοιο μηχάνημα, να πιάσεις τα βουνά και να σου δείξει αν κάπου εκεί κοντά υπάρχει κάτι θαμμένο, έτσι. Τα μηχανήματα αυτά κυρίως επικεντρώνονται σε χρυσό και ασήμι, αλλά κάποια προσθέτουν και διαμάντια ή χαλκό, έτσι για να έχουν περισσότερες επιλογές και να δείξουν ότι με ένα τέτοιο μηχάνημα μπορείς να βρεις σχεδόν τα πάντα και να γίνεις πλούσιος εύκολα και με μικρό μάλιστα κόστος. Το πρόβλημα ωστόσο με αυτά τα μηχανήματα είναι ότι μπορεί να βρίσκουν όντως κάποιο αντικείμενο που βρίσκεται θαμμένο στο χώμα. Έχω γράψει μάλιστα και σχετικό άρθρο στο blog μου από τις δοκιμές μου πάνω σε ένα axe. Ωστόσο, αδυνατούν να εντοπίσουν αντικείμενα που είναι θαμμένα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αν έχεις κάποιον γνωστό που να έχει τέτοιο μηχάνημα, μπορεί να σου το επιβεβαιώσει. Άλλωστε, γι' αυτό κάποιοι αγοράζουν ένα τέτοιο μηχάνημα και μετά είτε το πουλάνε απογοητευμένοι, είτε το νοικιάζουν μετά σε άλλους για να βγάλουν έτσι τα σπασμένα, ας πούμε. Και ενώ τα μηχανήματα δυσκολεύονται να εντοπίσουν στόχους που είναι θαμμένοι πολλά χρόνια, όπως είπα, έχουν και μία δυναμία σε ορισμένα πετρώματα, αφού δεν μπορούν να τα απορρίψουν και χτυπάνε κατευθείαν πάνω τους, βάζοντας έτσι σε μπελάδες τους κατόχους τους, αφού οι άνθρωποι σκάβουν τζάμπα, χάνοντας χρόνο και χρήμα. Είναι η απομυθοποίηση, αν το θέλεις, ή η αποκαθήλωση κάποιων υποτιθέμενα τέλειων ανιχνευτών, πανάκριβων μηχανημάτων, τα οποία εδώ σας έφεραν σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, σκάψατε αυτό το λάκκο εδώ. Γιατί, Γιώργο? Λοιπόν, κοίτα τι πάθαμε τώρα εδώ πέρα. Για δες εδώ. Γιατί με έφερες λοιπόν σήμερα εδώ, Γιώργο? Γιατί φτάσαμε στα 3 μέτρα. Το υπερμηχάνημα που πάει σε ασύλληπτα βάθη, υποτίθεται, μας έδειχνε κάποιους στόχους γερούς. Όπως βλέπεις εδώ, έχουν μείνει μέσα τα τρυπάνια. Είμαστε στα 3 μέτρα. Βεβαίως. Και έγινε αυτό το σκάνδαλο. Και δεν φτάσαμε καν στο κενό. Το YouTube είναι γεμάτο από τέτοια βίντεο και αργότερα θα σας δείξω τι ακριβώς εννοώ. Οπότε, για εμένα, ένα λειτουργικό μηχάνημα θα πρέπει να εντοπίζει στόχους που είναι χρόνια θαμμένοι, αυτό που θέλουν όλοι δηλαδή, και να μην διεγείρεται από πετρώματα, μαγνητικά πεδία, είδωλα κλπ. Οι κατασκευαστές ή και οι πολιτές τέτοιων μηχανημάτων, τόσο οι ντόπιοι όσο και οι Τούρκοι, έχουν βρει την κότα με τα χρυσά αυγά. Φτιάχνοντας φαντεζή μηχανήματα, βάζοντας τα δηλαδή πολλές κεραίες, περίεργα κουμπάκια ή ακόμη και κάμερες, προσπαθούν να δελεάσουν και τον πιο δυσκολόπιστο, αλλά στην ουσία όλα αυτά τα μηχανήματα είναι πάνω κάτω τα ίδια. Όπως για παράδειγμα κάνει και αυτό το 3D Black Angle Metal Detector που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Ή δείτε για παράδειγμα και ένα ακόμη μηχάνημα, το οποίο κοιτάζοντάς το δείχνει ότι μπορεί να κάνει φοβερά πράγματα, ότι έχει πολλές συνδέσεις κτλ. Αλλά τελικά θα δείτε ότι είναι μούφα, αφού τα βίσματα μπήκαν εκεί για εντυπωσιασμό και μόνο και δεν συνδέονται πουθενά, όπως μπορείτε να το δείτε από τον τύπο που το ανοίγει. Εδώ να πω μια παρενθεσούλα ότι όλα αυτά τα βίντεο και τα άρθρα που αναφέρομαι θα τα προσθέσω στο description. Τα περισσότερα, αν όχι όλα από αυτά τα μηχανήματα, τα αποστατικά δηλαδή, έχουν τον ίδιο τρόπο λειτουργίας. Δηλαδή ένα απλό τσιπάκι, το 555 συνήθως, ή μια γεννήτρια σήματος όπως είναι αυτήν εδώ και μια κεραία. Τόσο απλό. Έχω δει κατασκευές που έχουν έτοιμες πλακέτες των 2 ευρώ από την Κίνα, μία μπαταριούλα, ένα module φόρτισης και είναι έτοιμο το αποστατικό να βγάλει τον θησαυρό. Δείτε δύο τέτοιες κατασκευές, η μία είναι από την Ελλάδα, αυτή που βλέπετε αυτή τη στιγμή, και η άλλη από κάποιον στη Μέση Ανατολή, δεν γνωρίζω ακριβώς από πού, και στις δύο περιπτώσεις δεν γνωρίζω ακριβώς από πού, και δείτε πώς χρησιμοποιούν σχεδόν τα ίδια πράγματα. Δείτε επίσης μία άλλη κατασκευή πώς είναι από μέσα. Ανοίγω λοιπόν το κουτί αυτό που βλέπετε και το μηχάνημα είναι αυτό το οποίο βλέπετε. Θα παρατηρήσετε λοιπόν ότι τα καλωδιάκια είναι κολλημένα με σελοτέιπ. Θα παρατηρήσετε λοιπόν ότι οι μπαταρίες κρέμονται από το μηχάνημα. Αυτή είναι η κατασκευή του κυρίου Ανδρέα Δήμα. Ξέρουμε και το επίθετό του.
του κυρίου Ανδρέα Δήμου, ο οποίος έχει κάνει και άλλες κατασκευές, οι οποίοι παλαιότερα κάποιοι φίλοι μου τις φέραν και με ρωτούσαν το τι κάνει το μηχάνημα, και ήταν κολλημένα μέσα με χαρτοτενίες τα ηλεκτρονικά. Έχουμε φωτογραφίες, έχουμε διάφορα πράγματα, έχουμε, κοιτάξτε, κατασκευή μηχανήματος ανιχνευτού μετάλλου. Από έξω κούκλα δηλαδή και από μέσα πανούκλα που λέμε, και προσέξτε τώρα, ούτε καν πλακέτα δεν χρησιμοποιεί ο τύπος, απλά έχει τα εξαρτήματα κολλημένα μεταξύ τους και με κόλλα όλο αυτό το πράγμα. Και προσέξτε τώρα, αυτά τα μηχανήματα πουλούνται ακριβά και διαφημίζονται και ως αξιόπιστα. Δηλαδή είναι φοβερό επάνω στην απελπισία του κάποιος τι μπορεί να πληρώσει και να αγοράσει χωρίς καν να το ελέγξει, έτσι, απλά και μόνο διαβάζοντας την περιγραφή του πολιτή. Θα του φουσκώσει τα μυαλά και θα τα σκάσει ασυζητητή. Πέρα ωστόσο από την απάτη που είναι λογικό, έτσι, να υπάρχει σε μηχανήματα όπως είναι αυτό που έχουν ζήτηση αρκετό καιρό τώρα, ειδικά αυτά που είναι εύκολα να φτιαχτούν και που είναι σίγουρο ότι θα βρεθούν απελπισμένοι πελάτες, το ερώτημά μας είναι: δουλεύουν τα αποστατικά ή είναι τελικά απάτη όπως αναφέρει και η Wikipedia? Η πλειονότητα των κατασκευαστών υποστηρίζει ότι χρησιμοποιούν την αρχή της συχνότητας συντονισμού, σύμφωνα με την οποία οι συσκευές εκπέμπουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα μέσω μιας κεραίας, τα οποία ανταποκρίνονται σε ένα μεταλλικό αντικείμενο, όπως ασήμι χρυσός για παράδειγμα, και στη συνέχεια η συσκευή θα μαγνητήσει προς εκείνο το σημείο και έτσι θα δείξει τη θέση του αντικειμένου στο έδαφος. Αυτή είναι η αρχή όπως εφαρμόζεται στις συσκευές αυτές και σύμφωνα με πολλούς σκεπτικιστές δεν έχει καμία βάση στην επιστήμη και επομένως δεν μπορεί να λειτουργήσει σε μια πραγματική κατάσταση. Οι κατασκευαστές των μηχανημάτων αυτών τονίζουν ότι μπορούν να εντοπίσουν αντικείμενα που βρίσκονται θαμμένα αρκετά μέτρα και μάλιστα από μεγάλη απόσταση, αλλά αυτό δεν πιστεύω να ισχύει γιατί απλά δεν μπορεί να παράξει το μηχάνημα τόσο μεγάλο ισχύω σήμα. Για παράδειγμα, αυτές οι συσκευές που έχω δείξει μέχρι στιγμής χρησιμοποιούν ένα έτοιμο module όπως είπα, και συνήθως είναι αυτό για παράδειγμα, ή ακόμη πιο φθηνό και απλό όπως είναι αυτό, και το συνδέουν με μια κεραία ραδιοφώνου. Και θα σας δείξω και αυτό εδώ, ότι λειτουργεί, μην νομίζετε. Και αυτό πάλι είναι με τα ιόντα, αλλά είναι άλλη κατασκευή αυτή. Λοιπόν, και αυτό είναι μια άλλη, αλλά αυτό είναι πιο απλή. Λοιπόν, θα δούμε και εδώ. Το βλέπουμε. Μόλις ακουμπάμε τις σειρές εδώ, έχουμε τον ήχο. Άλλοι πάλι χρησιμοποιούν απλώς το 555 και με μερικούς διακόπτες που επάνω του συνδέουν αντιστάσεις ορίζουν ποιες συχνότητες θα βγάλει για να έχουν έτσι πολλαπλές επιλογές στόχων. Το πρόβλημα εδώ για εμένα πάντα, και μπορεί να κάνω και λάθος, και αν κάνω λάθος διορθώστε με, είναι ότι δεν μπορούν να εκπέμψουν δυνατό σήμα, αν θέλετε, ώστε να μπορέσει να περάσει την αντίσταση του εδάφους. Γι' αυτό και στα δοκιμαστήρια τα μηχανήματα αυτά εντοπίζουν με άνεση τους στόχους, αφού συνήθως βρίσκονται θαμμένοι σε ελάχιστο βάθος, αλλά είναι αδύνατο να βρουν στόχους πάνω από το 1 μέτρο και μάλιστα στόχους θαμμένους για χρόνια. Ακόμη και αξιόπιστα μηχανήματα με δίσκο, όπως για παράδειγμα το Nocta Impact, και για το συγκεκριμένο Πολατίδης έχει κάποια βίντεο που μιλάει γι' αυτό και μπορείτε να το δείτε και στην πράξη, έτσι, τι κάνει. Θα δείτε ότι με δυσκολία μπορεί να περάσει το 1 και κάτι μέτρο, και αυτό αν ο στόχος είναι αρκετά μεγάλος πάντα. Ένα κέρμα για παράδειγμα, αμφιβάλλω αν μπορούν να το εντοπίσουν σε βάθος μεγαλύτερο από το 1 μέτρο, αν και δεν παίρνω όρκο γιατί πολύ απλά δεν το έχω δοκιμάσει και δεν μπορώ να είμαι απόλυτος για κάτι αν δεν το γνωρίζω από πρώτο χέρι. Πριν από καμιά 10 χρόνια είχα φτιάξει ένα απλό μηχανηματάκι, έναν απλό ανιχνευτή με ένα μόνο ποινίο, και μάλιστα έχει μεγάλη επιτυχία και σαν αποτέλεσμα, το οποίο το χάρισα μετά, δεν με ενδιαφέρει εμένα, αλλά και στις επισκέψεις μάλιστα του άρθρου μου στο blog όπου παρουσίαζε την κατασκευή. Έπειτα από χρόνια, ένας φίλος με ρώτησε αν μπορούσα να βελτιώσω το αποστατικό του, να το ξεκλειδώσω όπως μου έλεγε αυτός, να δυναμώσω το σήμα όπως το καταλάβαινα εγώ εκείνη τη στιγμή, αλλά τότε το απέφυγα γιατί απλά δεν γνώριζα πώς δουλεύουν τα μηχανήματα αυτά και έτσι δεν μπορούσα να επέμβω επάνω τους. Κάποια στιγμή αποφάσισα να μελετήσω τη λειτουργία τους και να φτιάξω ένα μηχάνημα όσο το δυνατόν λειτουργικό, δηλαδή να μπορεί να βρει στόχους και να μην επηρεάζεται από είδωλα και μαγνητικά πεδία. Όπως θα δείτε σε αυτήν τη φωτογραφία, έκανα πολλές δοκιμές και είχα και άπειρες αποτυχίες, αλλά τελικά κατάφερα να φτιάξω 2 μηχανήματα που θα σας δείξω πώς δουλεύουν. Εδώ να σας πω ότι και τα 2 μηχανήματα δουλεύουν παρόμοια, αλλά από ένα σημείο και μετά αλλάζει η λειτουργία τους. Εδώ να πω ότι επειδή θα αναφέρομαι συχνά σε ένα αποστατικό ονόματι AX, θα μιλάω για το συγκεκριμένο αποστατικό που δοκίμασα με τις εργοστασιακές του συχνότητες, θα το αναφέρω δηλαδή ως μανίσιο και όπως το πουλάει ο κατασκευαστής. Αλλά θα το δοκιμάζω και παρεμβάλλοντάς το ώστε να δουλεύει με τις δικές μου συχνότητες που το τροφοδοτεί η μία από τις 2 κατασκευές που θα δείτε αργότερα. Θα σας δείχνω το μηχάνημα και όταν ανάβει κάποιο από τα λαμπάκια του δηλαδή, αυτό θα σημαίνει ότι δουλεύει εργοστασιακά. Ενώ αν δεν έχει κανένα λαμπάκι επάνω αναμένο, παρά μόνο της λειτουργίας, σημαίνει ότι παίρνει εντολές
από τη δική μου συσκευή και με αυτήν λειτουργεί. Με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσαν να βελτιωθούν τα περισσότερα αποστατικά, αλλά δεν είμαι απόλυτα σίγουρος γιατί το Axe το άνοιξα και το μελέτησα πώς λειτουργεί για να μπορέσω έτσι να παρέμβω στη λειτουργία του. Επίσης, θα μπορούσε να μπει ένα σύρματο module μέσα σε οποιοδήποτε αποστατικό και να δουλέψει έτσι. Αλλά δεν είμαι σίγουρος γιατί δεν μπορώ να το δοκιμάσω κιόλα. Εδώ επίσης να πω ότι όπως δουλεύει αυτό το μηχάνημα εργοστασιακά, έτσι δουλεύουν και τα περισσότερα αποστατικά. Δηλαδή, αυτό που θα δείτε σαν μανίσιο όταν θα το λέω, είναι και η πλειοψηφία των μηχανημάτων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά. Οπότε, πάνω κάτω, όποιο μηχάνημα και αν χρησιμοποιήσω, θα είχε ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα. Επίσης, να πω ότι πρόκειται για κλόνο του αυθεντικού Axe, αλλά στο βίντεο θα το αποκαλώ σαν Axe για να καταλάβετε για ποιο μιλάω. Στο blog μου έχω γράψει αναλυτικά τις δοκιμές μου από το συγκεκριμένο μηχάνημα και τα αποτελέσματα που είχε, ενώ σαν κατασκευή δεν διαφέρει από τις προαναφερόμενες κατασκευές, δηλαδή έχει 4 προεπιλεγμένες συχνότητες και τις στέλνει ασύρματα στο αποστατικό και αυτό με τη σειρά του ψάχνει να τις εντοπίσει. Αυτό που έκανα εγώ στην ουσία ήταν να βρω τη συχνότητα που εκπέμπει αυτό το μηχανηματάκι, το οποίο δεν ήταν και δύσκολο, και τις λαμβάνει δηλαδή το αποστατικό και να στείλω εγώ τις δικές μου. Στο εσωτερικό του τώρα έχει τον δέκτη του σήματος και την πλακέτα που είναι ένας ανιχνευτής μετάλλων και συγκεκριμένα από το MD300. Ένας ανιχνευτής μετάλλων χειρός δηλαδή που έχουν οι securities με ελάχιστο κόστος. Αυτό που έκαναν οι Κινέζοι δηλαδή ήταν να αντιγράψουν το κουτί του Axe, που φαντάζομαι εκείνη τη στιγμή ήταν πολύ γνωστό κομμάτι, οπότε σκέφτηκαν να αντιγράψουν αυτό και να βάλουν μέσα ό,τι πιο φθηνό υπάρχει, αλλά να έχει όμως αποτελέσματα σε ένα δοκιμαστήριο για παράδειγμα, ώστε να υπάρχουν οι αποδείξεις και τα σχετικά βίντεο και με τη σειρά τους το μοσχοπούλαγαν. Επίσης να σας πω να μην πιστεύετε ό,τι βίντεο βλέπετε στο YouTube, γιατί οι περισσότεροι στόχοι είναι θαμμένοι μερικούς μήνες πριν από τους ίδιους τους πολιτές μηχανημάτων, για να χαθούν έτσι τα ίχνη με τον καιρό από τα καιρικά φαινόμενα και να φαίνεται ότι το μηχάνημά τους όντως εντοπίζει κάτι, ενώ στην ουσία δεν εντοπίζει απολύτως τίποτα. Επίσης, μια μικρή προειδοποίηση: τα μηχανήματα που έφτιαξα, και θα δείτε σε λίγο, είναι σε δοκιμαστικά κουτιά, γι' αυτό και έχουν αρκετό κόψε-ράψε πάνω τους, γιατί έχω αλλάξει πολλές φορές θέση όταν δεν μου τέριαζαν πλακέτες του. Όταν καταλήξω στο hardware που θέλω, θα τυπωθεί κάποιο καλύτερο κουτί ή θα αγοραστεί κάποιο έτοιμο που να ταιριάζει όμως. Επίσης, ήμουν μόνος μου όταν τραβούσα το βίντεο που θα δείτε σε λίγο και μπορεί να τις βρείτε θαμπές ή πολύ κοντά στα μηχανήματα, αλλά ήμουν μόνος μου στο σημείο που δοκίμαζα και η δοκιμή έγινε στα γρήγορα. Δεν ήταν δηλαδή σκοπός μου να τραβήξω βίντεο δοκιμάζοντας τα μηχανήματα, αλλά θέλοντας να φύγω εκείνη τη στιγμή, βρήκα αυτό το σημείο, το οποίο είναι επίτηδες βρώμικο, έτσι για να έχει περισσότερο θόρυβο και παρεμβολές. Και αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο να δείτε πώς λειτουργούν τα μηχανήματα και μάλιστα και σε τέτοιες συνθήκες. Με πολύ βρωμιά δηλαδή, αφού εκεί κοντά πετάνε μπάζα. Το ένα λοιπόν που έφτιαξα, το οποίο θα αναφέρω ως μεγάλο, είναι αυτό εδώ που βλέπετε και είναι ένα μηχάνημα που θα μπορεί να τα κάνει όλα. Δηλαδή θα παράγει και εκπέμπει συχνότητες, τις οποίες ακούει αν θέλετε στο Axe, θα δουλεύει σαν ραντάρ, δηλαδή θα διαβάζει τα σήματα που βλέπει το αποστατικό, θα είναι επίσης ανιχνευτής μετάλλων με δίσκο, το οποίο θα παίρνει από μπροστά με ένα άλλο βίσμα, αλλά και μαγνητόμετρο. Όλα με βίσματα δηλαδή θα είναι και προς το παρόν δεν έχει τελειώσει η κατασκευή του, οπότε και θα δείτε μόνο το πρώτο μέρος από τις λειτουργίες του, δηλαδή να στέλνει τις συχνότητες στο Axe και αυτό να ψάχνει με βάση αυτές και όχι τις δικές του. Η κεραία από επάνω μπήκε για να το αφήνω κάπου μακριά και να επικοινωνεί με το Axe από απόσταση, γι' αυτό μπήκε και τέτοια κεραία, αλλά μάλλον θα μπει άλλη μικρότερη και εσωτερικά αυτή τη φορά για να μπορώ να το κουβαλάω συνεχώς μαζί μου. Το δεύτερο μηχάνημα τώρα είναι αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή και είναι ας πούμε το μικρότερο αδερφάκι του μεγάλου. Αρχικός μου στόχος ήταν να μπορώ επίσης να βλέπω και τι χτυπάει αυτό το συγκεκριμένο, σαν ραντάρ δηλαδή, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχω τα αποτελέσματα που θέλω. Δηλαδή στη συγκεκριμένη φωτογραφία βλέπετε τους αριθμούς που μου δείχνει, αλλά μέχρι στιγμής θα πηγαίνει πολύ καλά σαν αποστατικό. Θέλω να προσθέσω και μια επιπλέον λειτουργία, να επικοινωνεί δηλαδή με το μεγάλο, το κουτί ασύρματα και να του στέλνει τα δεδομένα, δηλαδή να είναι τα μάτια του μεγάλου, ας το πούμε, ώστε να μην έχω συνεχώς το Axe μαζί μου, το οποίο εδώ να πω ότι δεν είναι δικό μου, αλλά το έχω δανειστεί για τις δοκιμές μου και μόνο, ή επίσης σκέφτομαι να το κάνω να στέλνει δεδομένα στο κινητό και να τα διαβάζω από εκεί. Τέλος πάντων, είμαι ακόμη σε δοκιμές και σκέψεις. Αλλά ας πάμε και στις δοκιμές τόσο του Axe όσο και των δικών μου μηχανημάτων. Πρωτού συνεχίσω να πω ότι κάποια στιγμή ήμουν σε ένα σημείο που και δοκίμαζα τα μηχανήματα πριν καιρό και βάζοντας το Axe μανίσιο, να θυμάστε είναι οι εργοστασιακές του συχνότητες, όπως το αγοράζετε δηλαδή χωρίς καμία παρεμβολή. Μανίσιο λοιπόν με τράβηξε σε ένα σημείο από καμιά 20 μέτρα μακριά θα έλεγα, ακολουθώντας τη γραμμή, με έβγαλε σε ένα σημείο όπου ήταν δύο σημεία σκαμμένα, κάπου 2x4 και τα δύο και γύρω στο 1,5 μέτρο βάθος. Το Axe με τραβούσε σε αυτήν την πέτρα εδώ, η οποία ήταν ανάμεσα στα σκαψίματα και πιθανόν αυτοί που έσκαψαν να την πέταξαν από αγανάκτηση. Την πέτρα την πήρα για τις δοκιμές μου και θα τη χρησιμοποιήσω και σε αυτό το βίντεο. Βάζοντας τώρα τα δικά μου μηχανήματα, απέρριψαν τη συγκεκριμένη πέτρα, ενώ με πήγαιναν σε αυτήν μόνο όταν έβγαζα τις απορρίψεις. Δείτε σε αυτό το βίντεο αρχικά το Axe πώς θα με τραβήξει στην πέτρα.
Τώρα δείτε το axe, παίρνοντας σήμα από τη μεγάλη μου κατασκευή, πως δεν βλέπει την πέτρα καν. Μπορείτε να καταλάβετε ότι το axe δεν παίρνει τις δικές του συχνότητες, δεν δουλεύει δηλαδή μανίσια εργοστασιακά, επειδή δεν ανάβει κανένα λαμπάκι του, πλην της λειτουργίας του, έτσι. Δείτε τώρα πως βγάζοντας τις απορρίψεις θα με πάει στην πέτρα. Παρόμοια κατάσταση βρήκα και σε άλλο σημείο, να πω πάλι. Το axe με τράβηξε σε ένα ψωματάκι, όπου από πίσω του βρήκα ένα σημείο σκαμμένο. Επειδή είχε νερά μέσα το σκάμα από τις βροχές, δεν μπόρεσα να δω τι ήταν αυτό που του τράβηξε. Αλλά με το δικό μου μηχάνημα και βλέποντας τι έβλεπε, τα πειράματα που σας είπα πιο πριν που δεν έχω καταφέρει ακόμα να πετύχω, αλλά είμαι σε καλό σημείο, κατάλαβα ότι ήταν παρόμοιο πέτρωμα από τον αριθμό που έβλεπα πίσω στην οθόνη και άλλωστε οι περιοχές ήταν κοντά αυτές με την προηγούμενη περιοχή που βρήκα την πέτρα, οπότε κατάλαβα ότι ήταν το ίδιο πέτρωμα μάλιστα. Και στις δύο περιπτώσεις αυτό που έψαχναν οι τύποι που έσκαψαν ήταν τελικά μερικά μέτρα παραδίπλα στο δεύτερο αυτό σημείο που αναφέρομαι, απλά το μηχάνημά τους, το οποίο ήταν κατά πάσα πιθανότητα κάποιο αποστατικό, τους έβγαλε εκεί και έσκαψαν τζάμπα. Επίσης εδώ να πω ότι ένας καλός ραδοσκόπος νομίζω ότι δεν επηρεάζεται από πετρώματα και τα αποβάλλει. Δείτε τώρα πώς θα αντιδράσουν τα μηχανήματα σε αυτήν την παλιά σφαίρα, η οποία φαίνεται πόσο παλιά είναι, έτσι. Δεν την καθάρισα επίτηδες για να τη δείξω σε αυτό το βίντεο. Την κράτησα δηλαδή όπως τη βρήκα. Θα την βάλω κάτω από αυτό το τσαντάκι, όπου μέσα έχω κλειδιά, ένα δεύτερο κινητό και το πορτοφόλι μου με χρήματα και κάρτες. Επίτηδες για να δείτε πώς τα μηχανήματα, αυτά που έχω φτιάξει εγώ τέλος πάντων, δεν παρεμβάλλονται από άλλα μέταλλα ή συχνότητες. Αρχικά θα δοκιμάσω το axe στην επιλογή χαλκού μανίσιο. Δείτε πως δεν τη βλέπει καν τη σφαίρα, μανίσια πάντα, δηλαδή όπως το αγοράζει κάποιος. Πρόβλημα που εξήγησε στην αρχή ότι τα μηχανήματα αυτά έχουν και δεν βλέπουν παλιούς στόχους, αλλά μόνο φρεσκοθαμένους. Δείτε τώρα, βάζοντας το δικό μου το μηχάνημα να βρει χαλκό, δηλαδή στέλνοντας τις δικές μου συχνότητες με το δικό μου τρόπο, πώς θα με πάει επάνω. Αλλά δείτε πως και το μικρό έχει παρόμοια συμπεριφορά. Επίσης να πω ότι το μικρό έχει ειδική κεραία, την οποία δοκίμασα πολλές φορές μέχρι να την πετύχω και παρότι δεν έχει το ζύγισμα του axe, έτσι το axe είναι ζυγισμένο, εμένα μου ξέφυγε λίγο βιδώνοντας το ρουλεμανάκι, αλλά πάει καρφί στο στόχο την ώρα που το axe αργεί να κεντράρει, δηλαδή θα το δείτε το axe παίζει.
Η συγκεκριμένη κεραία δεν επηρεάζεται από κανένα μαγνητικό πεδίο, ενώ οι περισσότερες δοκιμές μου έγιναν σε εργαστήριο με υπολογιστές, καλώδια, μπαλαντέζες και τα σχετικά και έβρισκε τη συγκεκριμένη σφαίρα ανάμεσα σε εργαλεία και κατσαπίδια, ενώ είχα και χρυσά αντικείμενα όπως δαχτυλίδια και αλυσίδες μέσα σε ένα μεταλλικό κουτάκι, το οποίο το Axe Manisio δεν έβλεπε καν, έτσι δεν χρειάζεται να σας το πω πάλι, αλλά τα εντόπισαν κανονικά και τα δύο. Δηλαδή το Axe με το δικό μου σύστημα, αλλά και το μικρό. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να τελειώσω σύντομα το μηχάνημα και να σας δείξω στο δεύτερο βίντεο τα αποτελέσματά του και κάπως καλύτερες δοκιμές. Άμα είμαι και με άλλον κιόλας, να κρατάει το κινητό ή την κάμερα ακόμη καλύτερα. Αν θέλετε στο επόμενο βίντεο να δοκιμάσετε το μηχάνημα με κάποιον τρόπο που θα θέλατε να δείτε πώς δουλεύει ή κάποια ιδέα που θα έχετε, γράψτε το και αν θα μπορέσω θα το κάνω.